καλημέρα τα βουνά μου. Αγουροξυπνημένος από το κρεβάτι κατευθείαν πήδηξα με τη τζέτα. Δόντια και πλήσιμο τα μούτρα. Σήμερα πάμε Νάουσα. Έχουμε καμέραμαν σήμερα. Όπως ξέρετε, κάθε φορά όταν πάω Νάουσα έχω και ένα καμέραμαν. Εκτός από την πρώτη φορά που γνώρισα και τον Ηλία εκεί πάνω. Μπροστά μας είναι ο Κωστάκης με το πράσινο το Wrangler από το χωριό. Περιμένουμε, έρχονται Κουνδύς, έρχεται Μεζές, έρχεται ο Ηλίας ο Δομινάρης με την ομάδα από Θεσσαλονίκη. Θα μαζευτούμε κάμποση και πάμε Νάουσα για λάσπη. Λοιπόν, έξω ψυχαλίζει, όλη μέρα δείχνει βροχές, οπότε πρέπει να ρίξει πολύ νερό πάνω στην Νάουσα και θα είναι πολύ ωραία από λάσπη. Λοιπόν, Αλάνια, μόλις έκανα μία κόντρα με τον Τάσο. Ελανέ. Με τον Τάσο. Z20 στην Ιταλία που είστε. Τάσο, καλημέρα. Για πες πως είναι να σε μπαίνει πρωί-πρωί. Καλά είναι. Αλλά δεν με κόψε καθόλου το μυαλό τραβήξω βίντεο. Δεν τράβηξε. Όχι, δεν πειράζει. Το γύρνα. Α, λέω τα Αλάνια εδώ πέρα, λέω πάτσα με τον Τάσο στην τζέτα, λέω πίσω, λέω. Ναι, έφαγε λέω πρωί-πρωί. Τι εννοείς? Τότε που είχαμε ξαναπατήσει. Αφού τώρα έχω ολόσωμη εξάτμιση, τι σχέση έχει? Γιατί δεν πατήσαμε αυτά με τα άλλα? Α, ναι ρε. Αλλά και πάλι δεν έχει μεγάλη διαφορά. Έλα, ναι. Έβρε. Πού είσαι? Πού είσαι ρε, πού είστε? K2 έχει ξύλο. Εντάξει. Παλικάρια, ελάτε λίγο όλοι μέσα. Μύρε μέσα μου τώρα. Μόλις την έριξα. Καλημέρα. Για κάτσε μια δίπλα σε εδώ με αυτό. Για κάτσε μια δίπλα σε αυτό. Κάτι είναι το εργαλείο. Αντιλαμβανόμαστε την αγάπη που μας δείχνετε. Γι' αυτό και εμείς θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν ώστε να γυρίσετε σπίτια σας με τις ωραιότερες αναμνήσεις. Λοιπόν, Αλάνια, εδώ ο πρόεδρος μας πούλησε. Θα πάει κάπα χιόνια, λέει. Χόνια. Κάπα 1. Πρόεδρε, εντάξει, το καταλαβαίνω ρε φίλε από τα γεράματα. 23 για τώρα, μπορώ να πω και στο κάτω. Ναι, φαίνονται τα γεράματα, αυτό λέω. Εμείς που είμαστε 13, θα σπάσουμε κανένα κορνοπίνιο ακόμα. Έλα, ναι. Κότσε φαίνεται. Θα έχει μερέντα. Θα έχει πολύ ξύλο. Θα έχει μερέντα. Θα μεταρρύσει το πολύ. Ευχαριστούμε. Και εσύ κάπα 1, μαζί με τον πρόεδρο. Κάπα 0. Έχει κάπα μισό. Ρε, θα πας μαζί, άσε τώρα τον πρόλογο με τον πρόεδρο, θα πας. Επειδή εγώ δεν ήμουν, έχει ξεφούσκωνα. Ωραία. Θα πάμε χιόνια. Κάπα 1 πάει περιηγητική και στο τέλος τέρμα στην κορυφή καταλήγει σε λίγο χιόνι. Κάπα 2 είναι για άντρες. Αποφάσισε τι είσαι και έλα. Μαλάκα τώρα. Αυτό είναι μαλάκα τώρα, γιατί το κάναμε. Φυτά, δεν πιστεύω πας εσύ με αυτούς για χιόνι. Α, είπα μήπως. Α, μπράβο. Το ξέρεις τον κύριο? Να είσαι κοντά μας, θα το κάνουμε κανένα κύριο... Τον κύριο τον ξέρεις? Με celebrity θα πάμε φέτος. Έλα, ναι. Ναι ρε, τι κάνεις? Πού είναι το αμάξι σου? Δεν έρχεται το δικό μας αυτά τώρα. Γιατί? Τελώς. Που πήραμε ένα STI. Το έδωσε στο τζιπ. Ναι ρε, τότε. Πού? Στην Αθήνα. Αλήθεια. Ναι. Έλα ναι, Αλάνια. Μόλις ξεκινήσαμε. Το τερέν κρατάει υγρασία με λίγο λάσπη. Λογικά πάνω εκεί στα εμπόδια, από το χιόνι και από τις βροχές, μέσα στις λακκούβες θα κράτησε νερά. Οπότε οι πιθανότητες να έχουμε καλό παιχνίδι είναι αρκετές. Θα μπω εγώ να τον δώσω να εκπαιδευτεί με την τζέτα? Ό,τι γουστάρεις. Στράκα, δώστε. Τη μόνη μου. Το φιλαράκι μας είναι σήμερα συνοδηγός Αλάνια, γιατί είχαμε ατύχημα στα Γιάννενα. Με τα πόδια πήγε να ανεβεί από ένα ρέμα μέσα, πίεσε πολύ το πόδι του και έκοψες. Το μυς πίσω στην γάμπα. Το μη, 40%. Ρε βάσανο. Εντάξει, συνοδηγός σε βλέπω ωραίος, Σαρντάν. Μια χαρά, ξεκουράζει το κορμί μου. Μια χαρά. Εδώ έχουμε το μικρό το τιμόνι, το γιο του. Βουνό μου. Έλα, έφυγε. Τι δεν άκουσα. Θα πάρεις λέει την τζέτα, εσύ να έρθει αυτός στην όλη. Θα κάνεις προπόνηση και με την τζέτα. Να αρχίσει και τα ψαλίδια, γιατί μετά μπορεί να έρθουν οι γρήγοροι αγώνες. Βλέπω ότι θα το δώσεις κιόλας. Άμα είναι προς το γρήγορο. Βλέπω ότι θα το δώσεις κιόλας, οπότε να πάει έτσι το Ναι, έτσι, αλλά ναι. Ξεκινήσαμε να πάρουμε το πρώτο κοψουράκι, αν δεν κάνω λάθος είναι αυτό το σημείο. Το είχαμε περάσει και την πρώτη χρονιά που είχαμε έρθει με το αυτοκίνητο του
Θάνου. Αν θυμάστε οι παλιοί, εδώ είχα γνωρίσει το Δομινάρι. Η Τζέτα είχε χτυπημένο κινητήρα όταν ήταν 16αράκι και είχαμε έρθει με του Θάνου το αυτοκίνητο. Ήδη τους βλέπω σταματημένους, τώρα δεν ξέρω αν είναι μπουτιλιάρισμα ή έχει κάποιο εμπόδιο. Θα δείξει. Τι έγινε μεγάλο, όλο βγάζεις, τι άρχισε να γλιστράς? Α, δεν ξεφούσκωσες. Γλιστράς καθόλου έτσι? Όχι, εντάξει. Περίμενε, κατέβασε στο παράθυρο. Τι είπατε λίγο? Περίμενε, πού είναι το αέριό σου? Εδώ. Να το βάλω με αέριο? Ναι. Πατήσω. Περίμενε, πάτα. Περίμενε, πάτα. Όπα. Κάνε λίγο πίσω, Φτιάξτε λίγο το αμάξι, πάλι λίγο πίσω. Ανοιγόκλεισε λίγο τη διακόπτη να το δουλεύει η αντλία. Δουλεύει η αντλία ρε μ***κα. Τελείωσε η μπαταρία τώρα. Ένα καλώδια χρειαστούμε τώρα. Έχεις κανένας καλώδια? Πρόδρομε γύρνα το σαμουράι που είναι μικρό ρε μαλάκα, έλα να το βάλουμε μπρος. Έμεινε γυρισμένο στο τέτοιο, στο αέριο. Λες? Και δεν αφήνει τα μπέκ να κάνουν, να ψεκάσουνε. Ω, πολύ πιθανό. Και αυτός πότιζε. Βάλε μπλοκέ μπροστά. Ρε Σουζουκάρα, με όπιστε να περνάει τα εμπόδια ρε. Μόνιμα την έβαλε. Ο Μάκης έχει ένα καλό ανηφόρι. Για να δούμε. Πατήσουμε λίγο γκάζι ρε. Δώστε. Εντάξει, όχι γιατί έχουμε και πολλή ώρα που κάνουμε βόλτα. Και ήδη ξεκινήσαμε, περάσαμε ένα ωραίο κομματάκι έτσι. Ωραίο καντήλι είναι. Πάμε. Θα ξεκινήσει ο επόμενος. Έλα, ναι. Ποιος ξέρει πού πήγε τώρα ο καμεραμάν μου? Θα βάλω και φώτα δεν. Πάνω που πες να ξεκινήσουμε. Α, δεν θέλει γκάζι. Στάδι, ξεκίνα. Άμα βρει τον καμέραμαν μου πάρτε τον ρε, πού είναι? Νίκο, θέλει μπλοκέ ρε. Όχι ρε, δώσ' το μία πάνω. Ο καμέραμαν μου πού είναι ρε? Από εκεί που θα μας βγάλουν το παιδιά έχει ένα ωραίο μονοπαλί και να βιώσει μια ωραία γευστιάκι, να ξέρεις. Μετά λέει θα βγούμε στο κομμάτι που είχαμε πάει τότε στη βόλτα μαζί με τον Τέσσα.
Τέλεια, έτσι, με εργάτη θέλω να βγω. Τέλος πάντων, θα κοιτάξω να το προσέξω, να μην πάθουμε ζημιά. Να κάνουμε βόλτα. Άμα δω ότι κάπου παραμονεύει κάποιο σπάσιμο, θα το δέσουμε με τον εργάτη. Δεν πειράζει, γι' αυτό τον βάλαμε. Μπρο, πόσες ώρες κοιμήθηκες? 2,5. Κοιμήθηκες τόσο ώρες, σκύλε? Ναι. Εγώ? Πόσο? Ούτε μία. Ξέρω πότε είμαι άρρωστος. Από την Τετάρτη. Τώρα νιώθω ότι θέλω να κοιμηθώ έτσι, δίπλα στο τεμπέλι. Θες να το δώσεις εμένα? Όχι. Γιατί? Άσε. Γιατί? Γιατί άμα το σπάσω εγώ θα νευριάσω, άμα το σπάσεις εσύ θα νευριάσω πολύ. Σε 2 ώρες δεν θα έχεις αυτοκίνητο. Καλά, το μόνο σίγουρο είναι ότι άμα το πάρεις εσύ σε 2 ώρες δεν θα υπάρχει Πες τα αυτοκίνητο. παιδιά να πάνε να δουν το παλιό βίντεο. Δεν μου λες, σήμερα θα ξεζαντάρεις, θα μας δώσεις θέμα ή θα πας με κανονικά με 4 ρόδες? Αλλά είναι αυτός, θυμάστε ποιος είναι? Πέρσι στο Mad Challenge στην Άουσα Δεν ξέρουμε τίποτα, φίλε. Δεν που είμαστε. ανέβαινε με 3 ρόδες και τον φώναζα ξεζάτα. Αυτός, άντε φεύγουμε. Έλα ναι, έλα ναι. Πάμε κορίτσια. Τώρα θα πάμε να περάσουμε ένα κομμάτι Αλάνια που έχει ένα κομμάτι με σκαλοπάτια, έτσι, πέτρες, τρύπες. Καλό, είναι αρκετά βαθύ. Για τα λάστιχά μας είναι αρκετά βαθύ. Θα δούμε, άμα μπορέσουμε να το κλέψουμε κάπως να το περάσουμε. Λοιπόν, Αλάνια, δείτε 2 εργαλεία. Αυτό είναι τετράπορτο, μακρύσανσο, και πίσω μας έχουμε δίπορτο. Τώρα θα πάμε με τα παιδιά καροτσάκι για να έχουμε πλάνα και από αυτά, να τα δούμε πώς πάνε. Είναι πάρα πολύ χαμηλά τα κανάμ. Ειδικά το τράπορτο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Λόγω μεταξονίου κιόλας σίγουρα τα κάρει πολύ εύκολα. Αλλά έχουν και μεγάλα ανοίγματα τα ψαλίδια τους. Και επειδή έχω πολλή απορία να δω πώς πάνε στα βουνά μας, έπεισα τα παιδιά και τα λέω, ελάτε μαζί μας, λέω, να είμαστε κοντά. Να έχουμε τις κάμερες. Ναι, εννοείται, και αυτό το είπα τα παιδιά. Λέω, καθίστε από πίσω και από μπροστά να έχουμε βίντεο. Να πάρουμε κι εμείς. Εννοείται, στο κανάλι ανεβαίνουν όλα. Κανάλι όλα. Αυτά βγαίνουν με θέρμανση. Δεν χρειάζεται θέρμανση, ρε. Έχει το intercooler μέσα, το χειμώνα το έχει φυσάει μέσα. Ναι. Μια συσκευή μετά για το καλοκαίρι που το βέχεις και το βγάζει έξω. Και τα πόδια πώς τα κουμαντάρεις? Εγώ έχω θέμα με τα πόδια, για. Βγάζει αρκετή ζέστη. Βγάζει αρκετή ζέστη. Ναι. Όσο κινείται όμως. Αλλά τα πλαϊνά του δεν βγαίνει με τζάμι, μόνο με εκείνη τη... Μόνο από το πλαστικό. Δεν σε ενδιαφέρει να βάζεις πλαστικό, Όχι ρε, μαλακία. Ναι. Μαλακία. Θολώνει και δεν βλέπεις τίποτα. Απλά είναι κουραστικό. Ναι, κουραστικό γιατί δεν βλέπεις, δεν έχεις ορατότητα, σωστά. Να ρωτήσω τι κόστησε για τα παιδιά, γιατί μας βλέπει αρκετός κόσμος. Το έφερα από Γερμανία καινούριο, βγήκε 38. Έχει 1300 χιλιόμετρα. Αν όποιος θέλει, όποιος ψάχνεται, Ναι. είναι για πούλημα. Α, το δίνεις. Θα το πουλήσω 34 χιλιάρικα. 34. 33 θα το δώσω. Γιατί Οκ. θέλω, ήταν να το πάρει ένας από την Αθήνα. Η του είχε στραβεί αυτό την προηγούμενη εβδομάδα και εγώ έκλεισα για να πάρω το καινούριο. Α, θα πάρεις το καινούργιο με το γόνατο που είναι από πάνω, έτσι, Έχει από πάνω και έχει και κάποια άλογα παραπάνω. Έχει καμιά σαρδαλιά άλογα παραπάνω. Α, έχει τόσα. Έχει, ναι. Μπράβο, ρε. Κοίτα, από θέμα από μάτι, δεν μου άρεσε το ψαλίδι αυτό. Άλλο, Ναι, δηλαδή αυτό το αυτοκίνητο μου αρέσει πολύ πιο πολύ. Στο μάτι. Αλήθεια. Αλλά εντάξει, εκείνο θα δουλεύει σίγουρα. Δεν το συζητάμε, σίγουρα. Εμένα εκείνο μου αρέσει το μάτι. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα πήραμε το πρώτο ανήφορο για το δύσκολο το κομμάτι. Δεν ξέρω πόσα μέτρα είναι από εδώ, πόση ώρα, δεν έχω ιδέα. Αλλά γενικά έχει λίγο κίνηση το μονοπάτι. Α, εδώ είναι οι πέτρες. Παιδιά, μόλις έχω φτάσει στο κομμάτι με τις πέτρες που σας είπα, προσοχή. Ναι. Τέσσα, κάνε με την πέτρα να την πάρω όσο πιο κοντά στο λάστιχο. Τζετάρα, στράκα, δώστε το. Στράκα είχαμε. Ναι. Έλα το κάναμε. Πάμε, τρομερό.
Δεν βγαίνει από εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Σπάσουμε μια λεντόμπαρα τώρα. Οχ, πέρασε, πέρασε. Τώρα δεν πας. Έχεις πίσω εργάτη, δέσε και τράβατο. Χειρότερα δεν έχεις. Δεν έχεις εργάτη πουθενά. Άντε γεια. Έχω εργάτες. Πάρε το στρατό. Έχω εργάτες εδώ, μην στραβωτές. Το σεξάκι, κάποιος. Έλα ρε πρόεδρε εδώ. Για μήπως θέλεις καμία Άρε πρόεδρε, πώς δεν χρειάζεται. Θα κάνουν μια παράκαμψη εδώ για τα τζολάι τα πεκίνητα για να βγαίνουν έτοιμοι. Μόλις με ενημέρωσαν Αλάνια ότι από το κεντρικό κομμάτι δεν περνάει τίποτα. Ό,τι πάει βγαίνει δεμένο. Έχουν ένα κομμάτι στα πλάγια που ανοίξανε. Λέει τώρα θα κοιτάξουν μήπως βγαίνει εκείνο. Για να δούμε. Ωραία, σε τι ωραίο βάθος έχει εδώ. Δες το εργαλείο που θα αγοράσεις, ρελάντα, ρελάντα. Three days later. $75 years later.
Να έρθει από εδώ, να έρθει από εδώ. Όχι, φίλε, έρχεται. Άντε Κρισκάρα, θα σε σμπρώξω. Ξέρεις τι έχει κολλήσει και πάλι. Όπου μιλάμε για πολύ βάθος. Μιλάμε για πολύ βάθος. Τώρα πάμε από εδώ που είναι το σκαλοπάτι το δύσκολο. Μπα, δεν βγαίνει. Ούτε το αριστερό δεν βγαίνει. Και αυτό το ρόκι έχει και πίσω LSD μπλοκέ. Να μην σκάβει έτσι, το κάνει τουβάρι. Να μην σκάβει εκεί, το κάνει τουβάρι. Όπα, τέλος. Ρε, έτσι όπως σκάβει το κάνει ίσιο. Ωραία, το γα... ρε μα... Μετά, το βάζεις μετά. Βάλ τον εργάτη. Εργάτη! Εσύ πας από την εναλλακτική για να καταλάβω λίγο. Πιο ψηλά από το καπό σου είναι. Ξανά. Βρίσκεις μπροστά με τη μούρη. Τα κάνω εδώ. Εδώ στην πέτρα τα κάνω. Πράγμα. Νίκο, πιο πίσω να ανέβεις, πιο πίσω.
Όπα! Το τρελό ρε μαλάκα. Μπράβο. Είσαι οδηγάρα ρε μαλάκα, λίγες ελό. Είσαι χέρι. Θα σε πω εγώ να βρεις 15.000 μαλάκα πειραξιά. Κάτσε πας Ποιος λερώθηκε τώρα πιο πολύ, εγώ ή αυτός με το κανάμ? Έλα ναι. Για να δεις σε τι κανάλι είσαι χορηγός μαλάκα. Έχεις τρέλα μαλάκα, να ξέρεις. Να είσαι καλά. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Έχετε. Πάμε. Όπως, άκουσε με. Όπως είσαι έτσι. Όπως είσαι, ξεκινάς, παίρνεις φόρα και με το που φτάσεις εδώ, τιμόνια δεξιά σε βγάλει γωνία πάνω. Αλλά θες ροή, όπως έκανα εγώ, τέρμα γκάζια. Με το που φτάσεις προς το τέλος, ξεκίνα και πεις τα τιμόνια για εκεί. Έφυγε, πάντα γκάζι. Τέρμα. Άκουσέ με, αυτό που έκανες τώρα, με τέρμα γκάζια. Ό,τι έκανες με τέρμα γκάζια, δεν θα κλείσεις πουθενά. Και το ρίξες πολύ νωρίς, λίγο πιο αργά. Όχι εργάτη ρε. Με το που φτάσει προς την ίσο εδώ στις πέτρες, κόψα τιμόνια τέρμα δεξιά να σε κάνει γωνία εκεί. Δεν θα βγει αλλιώς. Όχι από εκεί. Βάλ το πάνω, αλλιώς δεν βγαίνει. Πιο πολύ λερώθηκα από αυτές με τα κανάμ. Αυτή μέσα, στα αυτή μέσα έχεις λίγο. Δεν έριξε φέτος βόλτες μαζί μου γι' αυτό. Ευχαριστώ ρε βουνό, ευχαριστώ. Ξέρεις τι, μόνο έτσι δεν γινόταν να βγει αλλιώς το αμάξι. Έπρεπε να σπάσει το αυτοκίνητο έτσι, καταλαβες. Εντελώς γωνία. Μόνο έτσι, δεν βγαίνει αλλιώς με τίποτα. Ξέρεις τι βγαίνει εδώ μόνο? Μόνο του τόλι βγαίνει, γιατί έχει 300 άλογα και αποστάση, θα βάλει μεγάλη ταχύτητα. Αλλιώς δεν καβαλάς. Ωραίος! Έφυγες! Εκεί! Πάμε γκάζια! Πάμε! Έλα σου ρε για λίγο! Πάλι νωρίς το έβαλες δε γάμο! Ρε σε παρακαλώ, βγάλ' το! Το έδωσες νωρίς! Ποιο ασπάσει, δεν έσπασε το δικό μου! Θα σπάσει αυτό! Νίκο, στρίβεις πολύ νωρίς! Στο τελείωμα πρέπει να στρίψεις! Όταν τελειώνεις... Έτσι, κοίτα! Θα το τελειώσεις όλο! Και με το που τελειώσεις θα πάρεις δεξιά! Θα χτυπήσει δεξιά σου η ρόδα στο τουβάρι και μετά φάτο! Όχι! Φύγαμε! Πάμε δεξιά! Αυτό θα κάνεις! Αυτό θα κάνω ρε μαλάκα, να σε πω λίγο. Πρέπει να κάνεις σούζα! Βάλε, θα κάνεις σούζα ή έτσι κάνεις, έλα ρίξω με κάτι. Άστο. Θέλει εδώ θέλει να το δώσει ροή και να βγει. Θα βγεις. Λύσε εργάτη, άστο, δεν θέλει. Λύσε. Θα το βγάλεις. Ρε μαλάκα με πατήσεις. Πάμε. Τώρα ανοίγεις ροή, έβγαινε. Μία ρόδα έχεις μόνο μέσα. Φύγαμε, γκάζια. Όπα. Από εκεί άμα το δώσει φόρα και στρίψει πιο νωρίς θα βγει ρε. Έτσι. Δεξιά. Πάμε ρε σκύλε. Μα αφού μόνο έτσι βγαίνει. Σιγά. Μότο κακός. Όχι και το φαγό να μην έκανες. Καλά ρε μαλάκα, έβγαλα το βιτάρα από εδώ μέσα, δεν θα βγει το κανάλι μου. Μαλάκα τι ζήσαμε. Εργαλείο αυτό. Όχι ρε μα. Όπα! Έσπασε σταυρό, Στάθη, είσαι εντάξει. Σβήστε μηχανή. Γρήγορα απλώστε εργάτη. Φέρτε αμάξι με εργάτη. Το τσεράκι γρήγορα. Σανσί. Εδώ σανσί. Ναι. Οπλίστε. Πάσε. Στάθη και εσύ. Στάθη, ξεκίνα να μαζεύεις. Σιγά. Πάμε. Ωραία, όπα. Πάμε, όπως είσαι, μην αλλάξεις τιμόνια. Τι?
Πάμε. Σιγά σιγά φρένα. Πάμε. Μην αλλάζεις τιμόνια, ίσια τιμόνια. Ίσια τιμόνια. Εκεί. Έτσι, πάνε. Να σε πάει η ροδιά μόνη της σε πάει. Πάμε. Θα βγεις. Μαλάκα θα τα κάνει. Άμα όμως βγει, κερνάει κιόλας. Πάμε! Με πίσω κίνηση πάει στα δάρα. Παιδιά, πρέπει να περιμένω τον καμέραμάν μου. Κατέβεις από πάνω. Θα περιμένω το παιδί λίγο να πάρω. Θα πας πιο πίσω από εκεί μεριά, δεν ανεβαίνει. Όχι, με τίποτα. Πήγες να ανέβεις, αλλά έφυγες τώρα. Να φτάσεις εδώ πρώτα, πάρε λίγη φόρα. Βρίσκεις από κάτω. Λίγο πίσω, σε λίγο ξεκινήσει. Δεν έρθεις μέσα από την γούρνα. Από εκεί βγήκαν οι άλλοι. Ναι, τα σαμουράι πάτησαν μέσα στην γούρνα. Έλα με φόρα και πάντα στην γούρνα. λίγο το παιδί να γυρίσει. Πάμε εδώ να δούμε. Πω, παντού τα κάνουμε ρε μα. Αν είναι δυνατόν. Εδώ βάθος. Μάνα μου. Και πέτρες. Τάσος. Πώς θα βγω εγώ από εδώ? Δεν μπορεί να αλλάξει το πιάνο μέσα. Κάτσε πάω να κάνω στροφή εκεί μέσα. Ωραία, εδώ είναι πολύ βακτήρια. Πάρε να κολλήσεις τώρα μαλάκι.
Σταμάτα ρε παιδί. Όπα! Ανοίξτε! Να βγάλουμε τον Κυραπόστολο. Κόντεψε να φύγει στον κρεμό. Κοίτα μου, μας πατήσει τώρα τους ισουρωμένους. Δες εδώ μπράτζες! Μπράτζες δες εδώ! Ρε τα χαζεύεις τον ρε! Τα σπάστα όλα, τα καρφώστα ξεκάθαρα. Είδες που μπήκες τώρα! Δεν ξέρω που μπήκα. Ρε αγόρι μου, είδες που θα σε χτυπήσω, θα το κάνω story και θα το βάζω κάθε 24 ώρες να ξανανεβαίνει και άμα ξαναπείς εμένα γρατζούνι στα αμάξι θα σε τραβάω πουνιές. Δεν ξέρω. Θα δεις που πήγες. Τενέκε. Κι εγώ πεινάω. Ω, το τελευταίο, λες να είναι το φλουρί. Κανόνισα να το πάρει. Έλα, τι κληρώνουμε? Πλέον ένα στήρμα του Baofeng. Κι άλλο. Γέμισα Baofeng. Ναι, έχω όντως. Παλάνια, ο Μάστρας. Μάστρα, πού είσαι σήμερα ρε? K1 μόνο, πίσω κίνηση. Ναι. Περίμενα το χοντρό. Χοντρολιέτ. Τον έψαχα. K2. Καλά, εσύ πώς γίνεται να σκάσεις μείνει τέτοια ώρα εδώ πέρα, πες λίγο. K2, μπλέξαμε. Πού έπλεξες? Όχι. Και γυναίκα ρε. Την ομπρέλα τι έχεις και το μωρό? Όχι. Α, είπαμε στο το πέταξες και πήρες μόνο την ομπρέλα. Καλά έκανες. Σου δείξανε τα φιλαράκια με εδώ που βγήκε η τζέτα? Όχι. Α, δεν σε δείξανε. Πού να σε έδειχνα εγώ, δεν είχα να τραβήξω κάμερα. Πάντως να ξέρεις ότι στα καλύτερα της τζέτας λείπεις. Ναι, στα καλύτερα που έχει κάνει η τζέτα λείπεις, δεν είσαι εκεί. Πώς μην εξηγέσαι ρε φίλε? Πολλά καλά, ήμουνα και μπροστά. Ήσουνα, αλλά στα τελευταία τα καλύτερα δεν ήσανε. Δεν ήσανε, υπερσυντέλικος.